εδώ. Μην το λες πόσο κοστίζει, γιατί μετά που θα το βάλουμε δεν έχω φέρει ούτε σακούλα, ούτε πανιά, έχω ούτε τίποτα δεν έχω. Να δεις κατά πόσο κρατάει το λάστιχο. Εγώ είχα μπει σε κάτι τέτοιο και χειρότερα στη λίμνη Πλαστήρα. Όταν το είχα πρωτοπάρει. Είναι light, δεν έχει πρόβλημα, όπως θες μπαίνει. Με τα ρώσικα τα λάστιχα και τρόμαξα να βγω. Χωρίς λάστιχα δεν. Και μετά έψαχνα να βρω βενζινάδικο να το πλύνω και από κάτω και από πάνω. Όπως θα είσαι. Βασίλη, από εδώ έλα, από εδώ. Από εδώ έλα, από εδώ, από εδώ. Δώσ' του πάνω, δώσ' του με λίγο φορά, δώσ' του. Αυτό είναι στέρεο το επίπεδο. Ναι, ναι. Τώρα θα δεις. Μα μείνω εγώ εκεί μέσα, δεν θα κάνω. Θέλω πάρε που θα μείνεις. Θα μπετώ είναι λάθος. Άστο, άστο. Γιατί πάτησες φρένο, γιατί πάτησες φρένο, άστα όλα, όλα άστα, άστα στην πλέξη ρε. Τι το δίνεις σου κόλλο. Γιατί πάτησε το φρένο του, γι' αυτό. Για δες λίγο τον προφυλακτήρα. Έλα, έλα μπροστά. Έλα μπροστά.
Έλα, δεν βρίσκει. Βρήκε πίσω. Πιο αριστερά μήπως πρέπει να το φέρεις, Δημήτρη. Γιατί τώρα σε τραβάει μέσα. Πώς να πάμε το δύσκολο. Εντάξει. Βρίσκει πίσω. Θέλει λίγο περισσότερη φόρα. Βρίσκει λίγο πίσω, αλλά άμα του δώσεις ίσως λίγο περισσότερη φόρα μπορεί να ανέβει. Αλλά έλα από εδώ πιο το εύκολο λίγο και ύστερα. Είναι παχιά λάσπη, ρε μαλάκα. Δεν είναι παχιά αυτή. Αυτή είναι τσιμεντοειδές. Ναι, είναι ωραία λάσπη. Το πακέτο, η άλλη δεν. Θα το τραβήξει μέσα. Σου βρίσκει όλη η κοτσαδούρα πίσω. Έχει σκαφτεί πολύ εκεί και κατεβάζει τις πίσω ρόδες κάτω. Από εκεί δεν ανεβαίνει με τίποτα την άλλη. Απέναντι. Ναι, έχουμε κάτω. Δεν είναι αυτό, είναι ότι δεν έχει να φύγει δεξιά. Γιατί αριστερά δεν μπορεί να φύγει. Υπομονή, θα βάλεις τα μπλοκέ του Αμοριανού. Βρίσκει πίσω την κοτσαδούρα, ναι. Αυτός είναι παλαβός, θα κατέβει. Μπα. Αυτός είσαι. Πήρες! Ναι, βέβαια. Από εκεί σε σένα. Πήγε πιο αριστερά λίγο. Ναι, σε τράβηξε λίγο αριστερά, γι' αυτό ανέβηκε. Άστο εδώ. Πάρε δεξιά τώρα. Αργά. Όπα, κάνε λίγο πίσω αριστερά. Όπα, πάμε μπροστά. Εκεί στα ίσια, όπως είναι το τιμόνι, όπως είναι. Λίγο εδώ, δώσ' του. Μετά περάσετε πάνω από αυτό και κάνετε το πλυντήριο. Κάνε πίσω αριστερά. Δώσ' του, όπα. Μόνο δεξιά. Πουθενά, έλα. Εκεί, έλα. Μην πας κάτω, φρενάρεις εδώ, έλα. Δεξιά ρε. Έλα δεξιά. Πάρτε. Δεξιά και μου δίνεις εδώ ρε. Δεξιά, εκεί σου δείχνω. Εδώ μου δείχνει. Έλα, άστο να πέσει μέσα. Άστο να πέσει, Έλα λίγο μπροστά. Εκεί όπως είναι το τιμόνι. Έλα λίγο μπροστά. Ναι, όπως είναι το τιμόνι. Δώσ' του λίγο. Όπα. Το τιμόνι όπως είναι. Θα σε πάει μόνο του. Αφήνεις συμπλέκτη, αφήνεις φρένο και πάει μόνο του κάτω. Πρώτη αργό, ναι. Δεν θα φύγει γρήγορα εσύ Δημήτρη. Θα φύγει λίγο γρήγορα. Θα το δεις στο αμάξι κάτι φορές αυτές που κλειστράνε. Άμα αρχίσει η μούρη να σου κάνει λίγο τέτοια, δηλαδή να σου φεύγει ο κόλλος, θα πατήσεις λίγο τον γκάζι. Φρένο ποτέ στην κάθε φορά. Δεν κινδυνεύει να σκάσει κάτω. Κουπ με δύναμη. Δεν σκάει κάτω, αφού κάτω είναι πουλτός. Ω μάνα μου. Από εδώ θα τραβάξει από εκεί εσύ. Από εδώ για να σηκώσεις, να δω το ποδαράκι σου που θα σηκώσεις. Μην πατήσεις φρένο πάλι, έτσι. Θα την πατήσω τη μαλακιά, θα την πιάνω τη μαλακιά, είμαι σίγουρος. Είναι... Άμα το φοβάσαι, άστο. Αλλά δεν είναι τίποτα, εδώ δεν έχεις κανένα φόβο. Μην το πας έτσι μαλακά, γιατί θα σε ξεσούρει έτσι. Δηλαδή τώρα αφήνω και φεύγει. Αφήνεις και φεύγει, ναι. Δώσε λίγο γκάζι, άστο και άστο και το γκάζι, άστα όλα, έτσι. Άστα όλα! Φρένο πάτησε. Δεν πάτησε, καλά. δεν άναψα τα στόπ. Ανάψανε. Εκεί που ήταν εκεί άναψε. Α, την ώρα που έφτασε κάτω λες, Ή στο τζάμι. Μαλακά, Βασίλη, μαλακά. Το γκάζι το δίνεις όταν είσαι εδώ στην ανηφόρα, όχι από πριν να το σκάβεις. Δώσ' του αριστερά λίγο, δώσ' του. Το τράβηξε μέσα. Όπα, εκεί δεν έχει νόημα. Πιο εδώ, Βασιλή. Προς τα εδώ θα έρθεις λίγο. Το βλέπεις εκεί δεν έχει φόβο, θα του δίνεις όσο πάει. Άμα το δίνεις ότι αυτή έχει πρόσκληση, τότε θα του δώσεις. Δώσ' του. Κρεμάει από εκεί, Δημήτρη, κρεμάει από εκεί. Λίγο δεξιά το τιμόνι, λίγο, έλα πίσω. Ανέβα, ας έφυγα. Κρεμάει, Βασίλη, κρεμάει. Δημήτρη, κρεμάει ο τροχός. Ο πίσω δεξιά και χάνει την πρόσφυση. Εγώ δεν έβαλε. Δεν είναι διαφορετικό. Ναι, ρε. Το βλέπεις που κρεμάει εδώ.
Για εγώ δεν το είπα. Πίσω, να δω. Έλα, το πλαστικό ήταν, από το θέλω, έλα. Έλα, θα τα βγάλουμε αύριο. Ήθελες όλοι και καλά να τα βγάλω. Αυτός που το έκανε. Δεν έσπασε, έλα. Το πλαστικό, έλα. Έλα ρε, ανέβα ρε, προχώρα ρε. Άμα το ταχώσει εκεί δεν μπορεί να του κάνει πάμπη να τη γυρίσει πίσω. Όχι, όχι. Δώσ' του. Δημήτρη, το βλέπεις που κρεμάει από εδώ ρε. Από εκεί χάνει πρόσφυση ρε. Από εκεί μεριά το χάνει τον τροχό. Πάμε λίγο να δούμε από εκεί. Λίγο πιο δεξιά. Γιατί εδώ κάνει αυτό το πράγμα, το σκάνει σκιαστή. Πάμε από εκεί ρε παιδί. Δώσ' του. Όχι, θα βάλει. Δεν θα πατάς. Εδώ κρεμάει, αλλά όχι συμβαίνει. Βασίλη, η ρόδα σου εδώ να είναι από εκεί. Δεν πειράζει. Θα σου πω τώρα. Δικιά σου ροδιά. Τον πάει μέσα. Έλα πίσω. Σιγά σιγά ρε. Τι έκανε κράκ. Σιγά σιγά. Δεν βιάζεσαι. Τι έκανε κράκ. Δεν πιάζει. Γιατί έτρεξε η ταχύτητα. Από εδώ ξεκινά δικιά σου ροδιά. Από εκεί πέρα πρέπει να συγκινήσει. Έχουν μπουκώσει τώρα τα λάστιχα Δημήτρη. Εκεί είσαι δικιά σου. Σιγά σιγά. Έτσι. Πίσω δεξιά. Εκεί, όπα, πήγε μπροστά. Εκεί, δώσε λίγο φορά. Αργά και σταθερά, δεν θέλει τίποτα παραπάνω. Μόλις το βλέπει και κρεμάει, θα βγάλει. Το πολύ πολύ να σπάσω και τον άλλον τέτοιο. Δεν κάνει πίσω. Να πάρει φόρα μάλλον. Όχι, δεν παίρνει φορά. Όντως έχουν μπει σήμερα μέσα. Ναι ρε, ναι. Λάμπα να έχουμε γυρίσει με αυτά, είδες από θα περάσει. Βάζει κόντρα, Δεν βάζει κοντά, η αγώνια το κατεβαίνει. Τι θέλει να πω εγώ από εκεί. Στο γέλε. Και ήθελε να με στείλει και πρώτο. Πού θα μάθει. Δεξιές ροδιές, δεξιές. Δώσ' του. Κάτσε όλο, πού να μάθει. Ναι. Δώσ' του λίγο γκάζι. Ρε από εκεί δεν ξέρω τι είναι ρε παπά, πώς είναι από εκεί. Έλα Βασίλη. Δώσ' του, δώσ' του! Δώσ' του! Άλλος! Έλα και το κούρο δεν περνάει, τώρα το κούρο.